Δηλώνουν ανήμποροι να καταβάλουν το φόρο, ο οποίος μάλιστα, όπως θα δούμε, είναι και αισθητά φουσκωμένος σε σχέση με πέρυσι. Το 1976 η κυρία Βασιλική Μπουραζανίδου, 16 ετών τότε, περνούσε την πόρτα του ασύλου Ανιάτων. Σήμερα, 40 χρόνια μετά, αδυνατεί να πιστέψει ότι το Ίδρυμα, το ίδιο της το σπίτι, καθώς έτσι το αποκαλεί πλέον, κινδυνεύει να κλείσει από τις δωρεές ιδιωτών, οι οποίες εκτόξευσαν τον ενιαίο φόρο ακινήτων στο 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο έμφυα. Αντί να μας προσφέρουν, μας παίρνουν και αυτά που έχουμε. Πού θα το βρούμε 1 εκατομμύριο έμφυα? Πρέπει να μείνει το προσωπικό απλήρωτο, πρέπει να μην έχουμε φάρμακα, να μην έχουμε, ευτυχώς τα φάρμακα μας τα δίνουν εταιρείες, μας τα δίνουν διάφοροι. Αλλιώς πού θα τα βρούμε 1 εκατομμύριο? Από κάπου αλλού πρέπει να κόψει η διοίκηση για να πληρώσουν έμφυα. Είναι σωστό 1 εκατομμύριο στο άσυλο? Ήρθε ποτέ κανένας από όλους αυτούς να δει τι εστί άσυλο? Ακούνε άσυλο Ανιάτων, αλλά δεν ήρθε ποτέ. Σπίτια και αυτά που μας κάνουν δωρεές, αυτά δεν τρώγονται. Νιώθετε ξεχασμένοι από το κράτος? Βέβαια ξεχασμένοι. Και μια η εφορία. Τρέχει τόσες δόσεις. Την άλλη το αέριο. Την άλλη τώρα 1 εκατομμύριο έμφυα. Τι είναι το 1 εκατομμύριο? Για αυτούς δεν είναι τίποτα. Σε δύσκολη θέση βρίσκεται για ακόμη μία φορά το άσυλο Ανιάτων μετά την επιβολή του έμφυα. Ένα από τα αρχαιότερα κοινοφελή μη κερδοσκοπικά σωματεία της χώρας. Καθώς φέτος ο έμφυα ξεπέρασε το 1 εκατομμύριο, παρόλο που η περιουσία του δεν άλλαξε σε σχέση με την περσινή. Το άσυλο Ανιάτων έχει στην ιδιοκτησία του 887 ακίνητα, τα οποία προέρχονται από δωρεές ιδιωτών. Ο περσινός έμφυα ανερχόταν στις 908.840 ευρώ. Με βάση τα ίδια περιουσιακά στοιχεία, για τον φετινό ενιαίο φόρο ακινήτων καλείται να πληρώσει το ποσό του 1.028.000 ευρώ. Αυτό το εκατομμύριο είναι τεράστιο νούμερο για μας. Δεν έχουμε έσοδα από πουθενά, καμιά επιχορήγηση από το κράτος. Αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίζουμε τεράστιο πρόβλημα, διότι δεν μπορούμε να πληρώσουμε βέβαια τον έμφυα. Και με τις δεσμεύσεις που θα έχουμε στους τραπεζικούς λογαριασμούς λόγω μη πληρωμής του έμφυα, θα δυνατούμε να αγοράσουμε πλέον και να πληρώσουμε για τα φάρμακα των ασθενών και για την τροφοδοσία των ασθενών. Αυτή τη στιγμή το άσυλο Ανιάτων απασχολεί 112 εργαζομένους και περιθάλπει 180 ασθενείς. Ένας εξ αυτών είναι και ο κύριος Τσαγκαράς Γιάννης, ο οποίος μετράει ήδη 59 ολόκληρα χρόνια μέσα στο Ίδρυμα. Μυστρικό είναι. Αφού δεν προσφέρουν τίποτα σχεδόν, έρχονται και παίρνουν. Τι να πάρουν, από πού να πάρουν που δεν έχουμε τίποτα? Είμαστε και μέσα σε μια μικρογραφία της ελληνικής πραγματικότητας. Εάν δεν είχαμε την ιδιωτική στήριξη του κόσμου, των οργανώσεων, θα είχαμε σταματήσει. Τα ηλικιώδη ποσά για τα φιλανθρωπικά ιδρύματα δεν σταματούν εδώ. Το χαμόγελο του παιδιού οφείλει να πληρώσει 57.000 ευρώ παρά τις αντίθετες δεσμεύσεις της πολιτείας. Ενώ και τα παιδικά χωριά ΣΟΣ, που δεν λαμβάνουν καμία κρατική επιχορήγηση για τα προγράμματά τους, καλούνται να καταβάλουν το ποσό των 92.000 ευρώ. Στο ύψη τηρείται, κυρίες και κύριοι, πολιτική.